Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι σημαντικό για μας. Μετά το στόχο της παραμονής στη ΓΑΜΑ Εθνική που επιτεύχθη, με πολύ καλή παρουσία στη ΓΑΜΑ Εθνική, είχαμε αντιμετωπίσουμε σήμερα μια ομάδα η οποία ξέραμε ότι θα έχει ρυθμό, καθίστως προερχόταν από μάτι πρωταθλήματος, προερχόταν από τον Μπαράζ, όπου εκεί θα έχει την κορύφωση όλης της χρονιάς, τα Μετέωρα. Ξέραμε ότι δεν θα ήταν ένα εύκολο παιχνίδι, πάντα τα Μετέωρα είναι μια υπολογίσιμη δύναμη, ακόμα και αν βρίσκεται τη φετινή χρονιά μια κατηγορία κάτω από εμάς. Έγινε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Προηγηθήκαμε με δύο τέρματα. Είχαμε κάποιες κλασικές ευκαιρίες να διευρύνουμε κι άλλο το σκορ. Παρ' όλα αυτά, με ένα πολύ όμορφο τέρμα τα Μετέωρα μείωσαν. Και κόντρα στη ροή, σε ένα πεντάλεπτο κακό δικό μας, κέρδισαν και το πέναλτι που θα μπορούσαν να έχουν φέρει το παιχνίδι στα ίσα. Ευτυχήσαμε η μπάλα να πάει στο δοκάρι. Και από εκεί και πέρα πάλι είχαμε τον έλεγχο, δημιουργήσαμε κάποιες κλασικές ευκαιρίες και ήρθε έτσι και το 1-3. Να δώσω πολλά συγχαρητήρια στους παίχτες μου για την προσπάθεια που έχουν κάνει μέχρι τώρα. Έχουν 25 μέρες αποχή από τις αγωνιστικές υποχρεώσεις από το πρωτάθλημα. Παρ' όλα αυτά, καθημερινά βρίσκουν τα ψυχικά του θέματα, τη διάθεση, την όρεξη να προσπαθούν στις προπονήσεις, ώστε να φτάσουμε στο τελικό και εκεί να κατακτήσουμε και το κύπελλο, που είναι ένας πολύ σημαντικός στόχος για μας. Το θέλουμε, το πιστεύουμε και είναι, όπως έχω ξαναδηλώσει, πολύ σημαντικός στόχος, γιατί και η ομάδα της Φίκης στην ιστορία της μέχρι στιγμής δεν έχει καταφέρει να κατακτήσει το τρόπαιο του κυπέλλου. Οπότε είναι ένας πολύ δυνατός στόχος και πλέον έχουμε φτάσει στο τελικό βήμα για να το καταφέρουμε. Να δώσω συγχαρητήρια πολλά στον Χρήστο Ναυγέρο και την ομάδα του. Πολύ καλή εμφάνιση. Έπαιξαν τα παιδιά στα ίσια μας και τα είχαν στα μάτια. Πιστεύω ότι έγινε ένα πολύ καλό παιχνίδι με 4 γκολ, με 2 δοκάρια από εμάς, ένα από τα Μετέωρα, πολλές ευκαιρίες. Πραγματικά, όποιος το είδε, πιστεύω το χάρηκε και έτσι πρέπει να είναι τα παιχνίδια όλα.